Κόνραντ, μια νέα σεζόν ξεκινάει, μια ιστορική σεζόν για το αντρικό τμήμα του Πανιωνίου. Πρώτη χρονιά στην κατηγορία, σε ένα ολοκαίνουργιο γήπεδο. Πες μας για τα συναισθήματά σου, τις εντυπώσεις σου. Να πω την αλήθεια, το ήξερα ότι ανακαινίζεται το γήπεδο, αλλά δεν περίμενα ότι θα είναι τόσο όμορφο. Η πραγματικότητα είναι πως είναι ένα διαμάντι και πραγματικά ένα γήπεδο φτιαγμένο για βόλεϊ. Ποιοι είναι οι στόχοι σου και η δική σου και της ομάδας για αυτή τη χρονιά, που θα είναι σίγουρα δύσκολη, αλλά ο κόσμος περιμένει πολλά? Ναι, ο κόσμος περιμένει πολλά. Η αλήθεια είναι πως εμείς που έχουμε δει την κατηγορία αρκετά χρόνια τώρα, προσέξαμε πως το φετινό πρωτάθλημα θα είναι πάρα πολύ ανταγωνιστικό, πάρα πολύ δύσκολο. Όλες οι ομάδες είναι δυνατές. Εμείς φυσικά δεν πτωούμαστε. Εμείς έχουμε κάνει ένα πολύ καλό σχεδιασμό από νωρίς. Θεωρώ ότι θα πιάσουμε τους στόχους μας, που εντάξει, πάντα μια ομάδα που είναι νεοφώτιστη στην κατηγορία πρέπει να ξεκινάει από χαμηλά, ότι είναι παραμονή, αλλά όπως είπε και ένας παράγοντας της ομάδας, ήρθαμε για να ονειρευτούμε ψηλά. Στείλε μας και ένα μήνυμα στον κόσμο που θα είναι εδώ και θα στηρίζει την ομάδα και φέτος. Νομίζω πως δεν χρειάζονται μήνυμα. Ήταν εδώ πέρα μαζί μας σε κάθε αγωνιστική. Είμαι σίγουρος ότι θα είναι σε όλη τη χρονιά, σε κάθε αγωνιστική μαζί μας. Θα απολαύσουν και αυτοί αυτό το διαμάντι που έφτιαξε ο σύλλογος για μας. Θα το απολαύσουν και κάθε αγώνα μαζί με μας.